Αυτό δεν το είδε πια. Πέρασε από πέρα. Πάρε πιατάκι. Αλλά είναι δυνατόν τώρα εδώ πέρα να μην είναι. Παναγιώτη, εγώ καλά, αυτό άμα δεν το κάνεις έτσι θα... Γιάννα και ψωμί. Πάρτε δε βαδά μου εσύ πάει πάρε και φά. Ωραία μας Καλή χώρα. αυτό έτσι. Αυτό είναι, έτσι είναι. Οπότε κάτσε εκεί μην τρως, θα φας γεμιστά. Θειοδάμο να σε δώσω πιατάκι, θέλεις? Του Παναγιώτη. Έλα. Παναγιώτη σου είπε δεν θέλει πιάτο. Πω πω. Πω, τώρα θα σου πω. Γκέι, να μην καείς. Καλή σας όρεξη. Ζεστό τρώγεται αυτό. Μαρτύρια με. Ζεστό καίγεται, τρώγεται, αλλά να μην καείς έτσι. Πολύ πράγμα. Έμορφο, ναι, σκουντουλής πά. Μετά Παναγιώτη το λάδι που θα κάνει, σπάσε μέσα μέσα κάτω. Κάνουμε πώς το λένε. Όχι. Το άλλο με το ψωμί μέσα πώς το λένε. Με τα ψωμιά που βάζεις μέσα πώς το λένε. Το χαρέτς ή το εμπαπάρα. Κλάμα σου δώσω πιο κουτσάλι. Αυτό. Όχι, πυρώνει θα παραδώσει. Πάλι με οβά, βάζει το ψωμί, βάλε τσάκα και δύο οβά, πάει και φάτε. Πολύ ωραία, αλλά αύριο σήμερα δεν το δώσω. Ψωμί δεν τρως. Όχι, με τέτοιο είναι, με βούτυρο και τέτοιο. Τι δεις. Βάλαμε και οβά. Τσάκα και οβά, το τσιμπόρι. Βάλε το ναι. Είναι πολύ ωραίο. Θα φέρουμε πάλι γάλα να σε βαθύνει και αυτά. Δώσε. Το φάγανε όλο, πάει. Ναι, τι είναι αυτό. Δεν ο κάβρος δεν είναι το ζημίνα. Άμα ήταν δύο κρύο. Τη Γιάννα βγάλε με πώς τρώει η Γιάννα. Στο νου της που το είχε τόσα χρόνια. Πραγματικά, ξέρεις πόσα χρόνια. Εν τω μεταξύ, τόσα χρόνια που έτρωγα δεν έφαγα, τώρα που δεν κάνει να φάω, τώρα το τρώω. Δεν το τη λαμπρινή. Αυτά είναι ωραία, αλλά δεν τα παίρνετε. Το καϊμάκι αυτό είναι βρασμένο, δεν είναι άβραστο. Και αυτά τα ξερά, ωραία είναι, φάτε τα. Γάλα βρασμένο είναι. Μπράβο, μπράβο. Πολύ ωραίο. Καλή σας όρεξη. Παναγιώτη, τι μας έκανες? Εσύ το ξεκίνησες. Δουλειά δεν είχες? Δεν θα φάσει και πιστά το μεσημέρι. Με κοιμάται και να το. Ναι. Αύριο τα πρώτη. Αύριο θα κάνω. Πω. Σίγουρα είσαι φαΐ.